Τα καταφέρατε από τα πάρετε αυτό που θέλατε. Ήταν όμως έναν ντέρμπι με την Ένωση. Εσύ πώς το έζησες? Ήταν αρκετά δύσκολο παιχνίδι. Όποιος νικούσε πήγαινε δεύτερος. Δηλαδή ήταν αρκετά δύσκολο παιχνίδι. Παίξαμε δυνατά και δύο ομάδες. Είχαμε περισσότερες ευκαιρίες εμείς, αλλά δεν τις αξιοποιήσαμε. Στο τέλος ήρθαμε ισοπαλία. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, η πορεία του ΘΟΗ είναι αξιοθαυμαστή. Όλοι είναι περήφανοι για εσάς στη Λακατάμια, στο ΘΟΗ. Πώς βλέπεις αυτή την πορεία, φτάνει προς το τελική ευθεία, ας πούμε, το πρωτάθλημα. Και εντάξει, είσαστε πολύ ψηλά. Εσύ πώς νιώθεις γι' αυτό? Εντάξει, νιώθω χαρούμενος καταρχήν. Αλλά κάθε στόχος όλος του ΘΟΗ είναι κάθε παιχνίδι να είναι η νίκη και να έρθουμε μέσα στη δεκάδα αν η Κυπριακή Ομοσπονδία πάρει τη σωστή απόφαση για να διεξαχθεί το ποδόσφαιρο δίκαια, χωρίς διακρίσεις. Διαφωνείς έτσι με τον τρόπο διεξαγωγής που, επειδή οι άλλες ομάδες δεν συγκεντρώσαν τους βαθμούς, δεν θα μπείτε, μπορεί να μπείτε στη δεκάδα βασικά? Εντάξει, όλες οι αδυνατές ομάδες που είναι μικρές ομάδες έχουν αρκετά δυνατές ακαδημίες, αλλά έτυχε στο ΘΟΗ και σε κάποιες άλλες ομάδες να είναι αδυνατές οι άλλες ηλικίες και έτσι να συγκεντρώνει μόνο μια ηλικία τους βαθμούς και έτσι να γίνει διάκριση. Mm-hmm. Και δεν είναι δίκαιο αυτό. Και όσο αφορά εσένα, πώς νιώθεις με τον εαυτό σου αυτή τη χρονιά, ποιους στόχους θεωρείς ότι πέτυχες και τι θέλεις να πετύχεις από εδώ και πέρα? Εντάξει, να δουλεύω καθημερινά δυνατά, να γίνω καλύτερος ποδοσφαιριστής και στα δυνατά μου σημεία να τα δυναμώσω. Αυτά, για να σκοράρω κάθε παιχνίδι. Και πώς ονειρεύεσαι τον εαυτό σε λίγα χρόνια, σε ποια ομάδα, πέμε τα όνειρά σου? Εντάξει, να πετύχω στο ποδόσφαιρο, αν τύχει και στο εξωτερικό δεν με πειράζει, αλλά να πάω επαγγελματικά. Κάποιος παίχτης πρότυπο για εσένα? Ο Αλταμάρ. Και τι σου αρέσει σε αυτόν τον παίχτη? Η κρυφτικότητα του και η τρίπλα του.